σας. Ήρθε η ώρα να παίξουμε το Hero Zero στο GR11. Το προηγούμενο ήταν στο GR14. Και πάμε να συνδεθούμε στον παίχτη μας. Και πάμε, λοιπόν. Ωραία, επιτέλους μπήκε το παιχνίδι ρε παιδιά. Έχουμε 64 μηνύματα. Όχι, τα ξέρω, δεν θέλω να τα ανοίξω αυτά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τα πήρα όλα 800. Τα είχα ήδη 800. Έχω και ένα πρωτάθλημα. Έχω άχρηστο πρωτάθλημα. Δεν ξέρω, λαγκάρει πολύ. Θα προσπαθήσω να το ξεκολλήσω και ξαναέχομαι. Όχι, εντάξει. Μισό λεπτό να κλείσω τον ήχο. Τέλος πάντων, εντάξει, λοιπόν. Μπήκε ένας στην ομάδα που λέγεται Ορορό κάτι 3, ναι, τέλος πάντων αυτός, και έβαλε αρκετά λεφτά και λέει, παιδιά, πολεμήστε την ομάδα Victory γιατί μου στέλνει πολλά αιτήματα φιλίας και με έχουν πρίξει πια. Ναι, δεν θέλω να το λέω αυτό, τέλος πάντων, sorry. Ο Ρορό έδωσε αρκετά λεφτά, είμαστε ίδιο level, για να δούμε ποιος είναι ο καλύτερος. Εγώ είμαι καλύτερος από αυτόν. Τέλος πάντων πάμε, δεν έχω κάνει τίποτα εδώ πέρα στον παίχτη. Sorry γι' αυτό, δεν μπορούσα να το κλείσω. Ήτανε κάτι. Μου λαγκάρει πολύ και δεν μπόρεσα να το κλείσω. Τέλος πάντων, όλα τα πράγματα είναι άχρηστα γαμώτο. Να πάρουμε αυτό. Καλό είναι. Όπα. Είχα βάλει προπόνηση για τον μπράτσο, αλλά δεν χρειάζομαι άλλο. Πού να κάνουμε μάχη εδώ. Λοιπόν, πάμε για μάχη εδώ. Πάμε να χάσουμε. Ξεκίνησε. Δεν μιλάω γιατί δεν θα ακούγομαι πολύ καλά. Θα πατήσουμε παρέλειψη γιατί θα χάσουμε. Το είπα, εντάξει, ήτανε. Έβαγα πολύ ξύλο, what the fuck. Λοιπόν, σήμερα τέλος πάντων τελειώνει το εβδομαδιαίο τουρνουά. Στην τιμή εγώ θέλω. Είμαι θέση 25. Έχω πάρει 9.637 τιμή. Να τελειώνει σήμερα στις 9 η ώρα. Εγώ θα πάρω 5 donut. Αρκετά καλά είναι. Χρειάζονται. Και θα κάνουμε εδώ μάχη. Ρε, δεν μπορώ να το κερδίσω ρε. Δεν μπορώ. Είναι δύσκολος. Να. Τώρα θα χάσω. Η ήττα μου. Όλο φάνε. Να τη ήττα μου. Να τι φαίνεται. Να. Πώς έγινε αυτό. Έλα, μπορείς. Μπορούμε. Πισ. Ναι, μαλακία είπα, το ξέρω, άντε, κέρδισα επιτέλους. Προσπαθούσα 3 μέρες να τον κερδίσω. Για να δούμε, είναι καλό. Καλό είναι. Σε σχέση με αυτό είναι πολύ καλύτερο. Άρα, bye. Πλυντήριο θα κάνει αυτό. Χι. Μείον τον μπράτσο. Όχι. Μήπως τώρα. Όχι, δεν είναι καλό. Λοιπόν, είμαι γίνει καλύτερος από πριν. Πάμε να συνεχίσουμε εδώ. 72 level. Πάμε. Τι λέει ρε! Πώς συγκερδίσω εγώ αυτόν εδώ ρε!
Καλά, πατάω παράληψη, χάσαμε, εντάξει, άντε, γεια. Λοιπόν, τέλος πάντων, τι άλλο να δείξω, ρε παιδάκι μου. Πάμε να κάνουμε καμιά μάχη. Στη Κορίνγκα. Όχι, δεν θέλω αυτή. Είναι χαζή. Μου τη πάει αυτή. Έχει λίγη τιμή. Όπα. Όχι! Από κάτω. Να, εδώ στον Παυλίστο, κάτι τέτοιο. Παυλίσιτο. Αμάν, βρήκε ομάδα, ρε. Δεν μπορώ να τον κερδίσω. Οπ, αγορά. Χακ. Γιατί? Λοιπόν, θα ανεβάσω το μπράτσο. Χρειάζεται το μπράτσο. Λοιπόν, τέλος πάντων δεν έχω πυράβλους και χαλάω... Πόσο χαλάω? 1031. Από κάτω... Α, εδώ. Μάχη, επίθεση, έτσι. Έτσι θα τον κερδίσουμε τώρα. Πάμε. 1019 χαλάει ο κόλλος. Και πάλι κερδάμε. Μπαμ, άντε. Τώρα τέλος. Γεια. Δεν σε βλέπω. Βασικά δεν σε βλέπουμε. Πω και πράγμα, ρε φίλε. Οχ. Λαγκάρι, κάνω επίθεση. Αμάν. Τέλος πάντων είχε κολλήσει και έχασα χάρη στο κόλλημα που είχε. Φακ, τι μαλακία είναι. Τέλος πάντων, άλλος μάχη, εδώ, ναι εδώ. Καλά θα χάσω, πάμε στοίχημα. Ναι, καλά θα χάσω, τέλος, άντε, γεια. Κάνω μάχες σε κάποιους και αφού ξέρω ότι θα χάσω, τους κάνω επίθεση. Ποθόνιος, όχι. Κάνω εδώ μάχη. Θα χάσω, δεν πειράζει. Πόσο χαλάει? 977, μπορεί και να κερδίσω. Άμα πηδάω κανένα και του ρίχνω και κανένα δυνατό με το μυαλό. Καλά, δεν το περιμένω. Έλα, μπορούμε, προλαβαίνουμε, το γυρίζουμε τον αγώνα, έλα. Δεν το γυρίζουμε τον αγώνα. Έλα! Άντε από εκεί, ρε. Μείον 80 τιμή. Και με 20 πριν που χάσαμε. Δηλαδή 100. Άντε καλά. Καλάθια, τέλος πάντων. Επειδή βαριέμαι, θα ξαναέρθω. Θα πάμε στο GR14. Έρχομαι. Πάμε. Λοιπόν, μπήκαμε ξανά. Εδώ. Στο GR14. Sorry λίγο. Όπα, ένα στοιχείο. Για να δούμε. 5 δεδομένοι. Κοντά όλα 300 χάρη σε αυτό το ενισχυτικό, Και τον κέρδισα τον Κώστα. Επανάληψη μάχης. Πού πάει ο κακόμοιρος? Χαλάω εγώ 400 και αυτός 500 και νόμιζε ότι θα με κερδίσει. Ναι, γελασμένος που ήταν. Μπα, όχι, δεν είναι. Κούς! Όχι, είμαι κουφός. Τέλος πάντων είμαστε 5 άτομα στην ομάδα μου. Ελάτε, θα γίνουμε μια καλή ομάδα. Φσάρες θα είμαστε. Πώς χάσαμε χάρη σε αυτόν που έβαλε δύσκολη μάχη? Τώρα θα κερδίσουμε επειδή θα είναι ο άλλος. Α, όχι.
έξω δεν έχει ήλιο. Και δεν ξέρω γιατί. Ωχ. Λέτε. Μπορεί και να βρέξει, Μη βρέξεις καλοκαιριάτικα, σε παρακαλώ. Κάποιοι φίλοι μου λέγανε θα πάνε για μπάνιο σήμερα. Τώρα είναι για μπάνιο λένε και πού να βρέξει και να είναι σε αυτή τη θάλασσα, ωραίο αυτό. Μια φορά μου είχε τύχει όταν είχα πάει για μπάνιο παλιά. Ο Ιμπραήμοβιτς δεν ήταν καλός. Αν αλήθεια ο Ιμπραήμοβιτς έχει φύγει από την Paris Saint-Germain, έχει πάει Manchester United. Μπράβο του, δικαίωμά του είναι. Έρχομαι σε λίγο. Λοιπόν, παιδες, θέλω να σας πω ότι είμαι άχρηστος. Το ξέρουμε ότι είσαι άχρηστος, μη το λες και στο βίντεο. Σκάσει ρε, αμέσως. Τέλος πάντων, δεν είμαι καλός. Καλά, δεν θέλω να μου πείτε στα σχόλια ότι πενεύομαι επειδή είμαι καλός. Εντάξει, είμαι 19 level, έχω το καλό ενισχυτικό, γι' αυτό είμαι καλός. Άμα μου φύγει δεν θα είναι έτσι τα skills μου. Τέλος πάντων, το μεγαλύτερο μου βίντεο είναι αυτό, το προηγούμενο ήταν 10 λεπτά περίπου. 14 λεπτά, 10 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα. Αυτό είναι 11 λεπτά, έχει φτάσει 12 λεπτά θα πάει. Λοιπόν, στα 12 λεπτά λέω να το κλείσω, να κάνουμε και κάτι τελευταίο. Λοιπόν, τέλος πάντων θέλω να μου πείτε στα comments ποιο παιχνίδι θέλετε να παίξω από εδώ μέχρι εδώ, αυτά τα παιχνίδια. Ένα από αυτά. Γιατί είναι αυτά τα παιχνίδια που θα προτιμούσα να παίξω. Αν θέλετε να μου στείλετε για κανένα άλλο παιχνίδι, πολύ ευχαρίστως. Άμα θέλετε να σας δείξω τίποτα άλλο, παράδειγμα πώς να κάνετε δωρεάν λήψεις από τα παιχνίδια που έχει στο Play Store, πάμε να σας δείξω ένα. Που έχω 13% μπαταρία και δεν προλαβαίνω εύκολα. Παράδειγμα ποιο να σας δείξω τώρα. Nova 3. Να εδώ. Ωραίο παιχνιδάκι. Παράδειγμα το Nova 3, από αυτό το παιχνίδι όμως. Αυτό που κάνει 6,99. Στην άλλη εφαρμογή που άμα θέλετε να σας δείξω να μου πείτε στα σχόλια. Τη βρίσκετε δωρεάν, γιατί είναι πιο καλή από αυτό που... είναι πιο καλή έχει πιο καλά γραφικά από το free εδώ πέρα. Έχει πιο καλά γραφικά, αλλά είναι μεγάλη χωρητικότητα αυτό κιόλας. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο που αρκετά μεγάλο. Δεν ξέρω αν θα κάτσετε να το δείτε κιόλας. Μπορεί και να το δείτε. Λοιπόν, άμα θέλετε να σας βάλω... Βασικά δεν θέλετε. Πάμε και κάπου αλλού. Ωραία λοιπόν, ήρθαμε εδώ πέρα και θέλω να μου πείτε, επαναλαμβάνω, ποιο παιχνίδι θέλετε να παίξω. Είναι δύσκολο τέλος πάντων να παίξω το FIFA 15 Ultimate Team, τέλος πάντων. Γιατί δεν έχω χώρο και όταν το παίζω μου πιάνει πολύ χώρο. Τέλος πάντων, και να σας δείξω... Ναι, όχι τίποτα να μην σας δείξω. Αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ναι, γεια όμως, γεια. Γεια. Άχρηστε.